Σήμερα Τετάρτη 3 Ιουνίου 2026 και ώρα 7 και 20 ξεκινάει η εξαναβολής ειδικής συνεδρίας Λογοδοσίας Δημοτικής Αρχής για το δίμηνο Μαρτίου-Απριλίου 2026. Παρακαλώ τον κύριο Γραμματέα να αναγνώσει τους παρόντες και τους απόντες. Καλησπέρα σας και από μένα. Καραγιάννης Δημήτριος. Παρών. Θεριανός Τηλιανός. Παρών. Μούρτζης Αντώνιος. Απών. Τζίτζης Φίλιππος. Παρών. Δούκας Σοκράτης. Απών. Μαρίνος Νικόλαος. Παρών. Κασιμάκης Παναγιώτης. Απών. Μπίτρος Σωτήριος. Απών. Ζαμπέλης Βασίλειος. Απών. Πτερούδης Νικόλαος. Απών. Σφίκας Ιωάννης. Παρών. Σπυριδάκης Μιχαήλ. Παρών. Πετρίτη Όλγα. Απούσα δικαιολογημένη. Κουκούλη Μαρία. Απούσα δικαιολογημένη. Καβάσιλας Γεώργιος. Απών δικαιολογημένος. Άρσος Γεώργιος. Απών. Βλαστός Νικόλαος. Απών. Αλεξίου Σίλα. Παρούσα. Λογοθέτης Εμμανουήλ. Παρών. Μαυροθαλασσίτης Χρυσόστομος. Παρών. Πούντος Φώτιος. Απών. Μούρτζης Γεώργιος. Απών δικαιολογημένος. Μαρμαρινός Σταμάτιος. Απών. Ντελής Αντώνιος. Απών. Σκαλτσιώτης Γεώργιος. Παρών. Πρόεδροι Κοινοτήτων. Γελαδάκη Ανθίπη. Απούσα. Γρυπαίος Ηλίας. Απών. Γιαννούλης Μινάς. Απών. Λεούσης Εμμανουήλ. Απών. Μούρτζης Θεοδόσιος. Απών. Παρακαλώ πολύ την πρώτη υπερωτούσα, την κυρία Σίλα Αλεξίου, να κάνει την πρώτη ερώτηση της σημερινής εξαναβολής ειδικής συνεδρίας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα και από μένα. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δήμαρχο. Πέρασαν 2,5 μήνες από την αποκατάσταση της βλάβης του υποκαθαλάσσιου αγωγού. Σας ερωτώ λοιπόν, τι έχετε κάνει ώστε στην επόμενη βλάβη, που εύχομαι να μην συμβεί ποτέ, να είναι έτοιμος ο Δήμος να διαχειριστεί σωστά την ίδρυυση του νησιού και να μην καταφύγει στις επικίνδυνες γεωτρήσεις όπως την προηγούμενη φορά. Δεν αναφέρομαι στα μακρόπνοα σχέδια, όπως είναι ο δεύτερος αγωγός που για να γίνει θα περάσουν τουλάχιστον 5 χρόνια αν ξεκινήσει ποτέ, αλλά στον αναγκαίο σχεδιασμό αντιμετώπισης έκτακτης ανάγκης, η οποία μπορεί να μας ευνηδιάσει ανά πάσα στιγμή, δυστυχώς. Αυτό. Ευχαριστούμε κυρία Αλεξίου. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα σε όλους. Κυρία Αλεξίου, απλά για μένα αυτός ο χαρακτηρισμός επικίνδυνος δεν υπάρχει στις γεωτρήσεις. Το έχω πει και άλλες φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κανένας δεν μας είπε να διακόψουμε την υδροδότηση του νησιού, παρά μόνο μας είπα να κάνουν παρεμβάσεις και αυτό κάναμε. Σχετικά έχουμε και εδώ αρκετές φορές παραδεχθεί ότι είχαμε μια έλλειψη όσον αφορά τη χλωρίωση στην έξοδο του νερού από τις γεωτρήσεις, πράγμα που όπως ξέρετε με μια προμήθεια και εγκατάσταση έχουμε παρέμβει σε αυτό. Συνεπώς, οποιαδήποτε έλλειψη όσον αφορά σε όλες τις παρατηρήσεις που είχαμε από τις αρμόδιες υπηρεσίες, αυτό θα αποκατασταθεί. Σε σχέση τώρα με την λύση που λέμε, να σας πω καταρχήν ότι η μέγιστη ικανότητα άντλησης των γεωτρήσεων είναι περίπου στα 3,5 με 4.000 κυβικά. Μαζί με εξωτερικούς συνεργάτες, με εξωτερικό συνεργάτη. Έχουμε αναφερθεί και άλλες φορές ότι το σενάριο που επιδιώκουμε είναι, το είπατε κι εσείς, ο υποθαλάσσιος αγωγός. Από εκεί και πέρα, εάν συμβεί μια τέτοια ευνίδια βλάβη, σίγουρα θα στραφούμε σε εναλλακτικές λύσεις οι οποίες θα προσδώσουν περισσότερες ποσότητες νερού ανάλογα με τη ζήτηση, και αυτές οι λύσεις είναι υδροφόρα πλοία, είναι μισθωμένες αφαλατώσεις. Αυτές είναι οι λύσεις. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Κυρία Αλεξίου για 1 λεπτό. Εγώ ρωτάω ότι έχει γίνει ώστε αν συμβεί αύριο, που το απέφχομαι βεβαίως όπως όλοι μας, τι θα γίνει? Είναι έτοιμος ο Δήμος, δηλαδή αυτό που λέτε για τα υδροφόρα, τις αφαλατώσεις, τα έχετε ήδη σχεδιάσει, τα έχετε ήδη τακτοποιήσει, ώστε την άλλη μέρα να είστε έτοιμος? Ευχαριστούμε πολύ. Κύριοι συνάδελφοι, απλά και μόνο με την έκφραση του ερωτήματος ότι να είμαστε έτοιμοι να μισθώσουμε ένα υδροφόρο πλοίο,
Αυτό είναι ένα δεδομένο το οποίο δεν μπορεί να ισχύει. Δηλαδή μπορεί να σηκώσει ένα τηλέφωνο και να πεις σε ένα υδροφοροπλοίο αύριο θέλω νερό. Άρα σαφώς θα υπάρξει ένας χρόνος προσέγγισης και ένας χρόνος διερεύνησης και προετοιμασίας. Το μόνο που θα μπορούσε να λυθεί πάνω σε αυτό είναι μόνο να υπάρχει μια σταλία. Δηλαδή να υπάρχει ένα πλοίο το οποίο δεν είναι επανδρωμένο και απλά να περιμένει σε ένα λιμάνι όταν εμείς θα του ζητήσουμε να έρθει, που πάλι εκ των πραγμάτων θα πρέπει να είναι και εκείνη διαθέσιμη, που πράγμα δεν είναι εφικτό. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα σενάρια και το σενάριο βέβαια της μισθωμένης αφαλάτωσης, και αυτό είναι με περιορισμένες ποσότητες και πολύ μεγάλο περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Και επίσης και η ποιότητα του νερού δεν είναι αυτή κατάλληλη, δεν είναι ενδεδειγμένη. Παρόλο που έχουμε και τέτοιες προσλαμβάνωσεις και από άλλα νησιά, δεν είναι το ιδανικό σενάριο. Συνεπώς όλα αυτά, όσον αφορά το μηχανισμό, θα είμαστε έτοιμοι ανά πάσα στιγμή να έρθουμε πάλι σύντομα σε μία προσέγγιση και διερεύνηση. Το να έχουμε από τώρα ένα πλοίο το οποίο θα μπορεί να φέρνει 1.000 ή 1.500 κυβικά νερό και να αναμένει σε μία σύμβαση σταλίας, και αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν επαρκεί. Δηλαδή για να μπορέσουμε εμείς να πούμε ότι θα είχαμε πλοία, αποκλειστικά πλοία που να υδροδοτήσουν ή να τροφοδοτήσουν με νερό το νησί, ακόμα και αυτή την περίοδο που μιλάμε, και μιλάμε για καταναλώσεις τα Σαββατοκύριακα που ξεπερνούν τα 6.000 κυβικά ημερησίως, αντιλαμβάνεστε ότι θες πάρα πολλά πλοία. Άρα λοιπόν εκ των πραγμάτων αυτό το σενάριο να έχεις 4 πλοία σε σταλία δεν ενδείκνυται. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Κύριε Μαυροθαλασσίτη, η ερώτησή σας έχει απαντηθεί. Θέλετε να κάνετε κάτι η ίδια, θέλετε να κάνετε κάτι παρεμφερή, γιατί νομίζω ότι έχει απαντηθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλετε να πάρετε το λόγο ή να πάμε στον επόμενο? Ποιο είναι η ερώτησή του? Για το Μουσείο Βυστικιάς. Έχει απαντηθεί. Έχει απαντηθεί με την απόφαση. Όχι, κάτι άλλο λέει. Ορίστε κύριε Μαυροθαλασσίτη, ορίστε. Δεν λέει για το δημόσιο, για το... Ορίστε. Όντως, τα αποτελέσματα έχουν δείξει ότι το Μουσείο έχει ολοκληρώσει την πρόταση του αναδόχου που το πήρε κτλ. Αλλά το ερώτημα είναι λίγο πιο σοβαρό. Αν θα πρέπει εμείς σαν Δημοτικό Συμβούλιο να ορίσουμε κάτι ανάλογο για να προστατέψουμε τα επόμενα καποδιστριακά κτίρια. Το ορφανοτροφείο γιατί κάνετε? Το ορφανοτροφείο το χάσαμε. Σκοπός είναι να περισσώσουμε το υπόλοιπο κομμάτι, το περίγυρο του Ναού της Αφέας, της Κολώνας, το Εινάρδιο, δηλαδή όλα τα κτίρια που μας υπολείπονται, να μην έρθει άλλος με καινούργια άμκε και να διεκδικήσει και αυτό τα αυτονόητα. Δηλαδή η πρότασή μου είναι τι μπορεί ο Δήμαρχος ή η Δημοτική Επιτροπή ή που πρέπει να φτάσουμε για να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα. Ευχαριστούμε. Κύριε Δήμαρχε. Απλά τα αυτονόητα, πώς το θέτει ο κύριος Μαυροθαλασσίτης, δηλαδή καταρχήν δεν χάθηκε όλο το ορφανοτροφείο. Το ορφανοτροφείο έχουν οριστεί αίθουσες οι οποίες θα είναι για συγκεκριμένη χρήση. Ένας χώρος θα αποδοθεί και στο Δήμο. Εν γέννη όλα τα καποδιστριακά, το κάθε ένα έχει και την δική του ξεχωριστή και ιστορία και παρελθόν, αλλά και συνέχεια. Παραδείγματος χάρη, το Κυβερνείο θα φιλοξενήσει τα ΓΑΚ. Γι' αυτό ίσως θα πρέπει και εσείς λιγάκι να το ξεχωρίσετε. Ή ας πούμε το Εινάρδιο είναι στο Υπουργείο Παιδείας, έχει αποφασιστεί να γίνει δημόσια βιβλιοθήκη. Σαφώς βλέπουμε μια καθυστέρηση που υπάρχει από τα αρμόδια υπουργεία που χειρίζονται τα καποδιστριακά. Από εκεί και πέρα πρέπει και εμείς να δούμε πώς θα προσεγγίσουμε. Να πούμε
αυτό που λέτε εσείς ότι όλα τα κτίρια αυτά θα τα αναλάβει ο Δήμος, θα πρέπει να υπάρχει ένα σχέδιο, θα πρέπει να υπάρχει και ένα οργανωτικό πλαίσιο. Δεν είναι απλά το παίρνω ή το αναλαμβάνω, έχει και κάποιες υποχρεώσεις αυτά που λέτε. Κύριος Μαυροθαλασσίτης, Για ένα ένα λεπτό, λεπτό. ευχαριστώ. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Τα κτίρια αυτά δεν μας ανήκουν, αλλά μπορούμε να πάρουμε τη διαχείρισή τους. Αυτό ζητάω από εσάς, Δήμαρχε, να βρείτε το νομικό πλαίσιο για να πάρουμε τη διαχείρισή τους. Τίποτε άλλο. Αν δεν το καταλάβαμε, ήδη είμαστε υποκαθεστώς ομηρίας. Δηλαδή, ανοίξαμε την κερκόπορτα για να μπει ο επόμενος να πάρει το επόμενο κομμάτι. Ευχαριστούμε. Εμείς, κύριε Μαυροθαλασσίτη, δεν ανοίξαμε καμία πύλη και καμία πόρτα, όπως το αντιλαμβάνεστε, ούτε αισθανόμαστε ομηρία. Η ρόλη είναι διακριτή, υπάρχει κεντρική κυβέρνηση με τα αρμόδια υπουργεία και ο Δήμος έχει τις δικές του αρμοδιότητες. Νομικό πλαίσιο στο να τα διεκδικήσει δεν υπάρχει. Αν εννοείται την διεκδίκηση, τη νομική. Αν εννοείται... Εννοώ διαχείριση, κύριε Πρόεδρε. Ωραία, κύριε νομικό Δήμαρχε. πλαίσιο για να διεκδικήσει τη διαχείριση. Βεβαίως και υπάρχει, μπορώ να σας το φέρω αύριο κιόλας. Ωραία, όποτε θέλετε μπορείτε να το φέρετε. Απλά να σας πω ότι Θα το ετοιμάσω και θα σας το φέρω αύριο το πρωί. για όλα αυτά απαιτείται σαφώς και πολιτική βούληση από τα Υπουργεία στο να προβούν σε μια τέτοια διαχείριση, αλλά και από ένα συγκροτημένο πλαίσιο δράσης και οργάνωσης εκ μέρους του ετούντα. Παρακαλώ, μιλάει κύριε Μαυροθαλασσίτη. Παίρνει να τελειώσει. Περιμένει να τελειώσει. Μόλις τελειώσει και... Αυτό λέω, αλλά πρέπει και εμείς να γνωρίζουμε και σαν Δήμος και που πατάμε και που μπορούμε να αγγίξουμε και τη χρονική στιγμή που θα ζητήσουμε κάτι. Αυτή τη στιγμή, αν θυμάστε καλά, πριν από 6 χρόνια ο Δήμος δεν μπορούσε ούτε να διαχειριστεί τα απορρίμματά του. Πριν 6 χρόνια, παραδείγματος χάρη, ο Δήμος δεν είχε ελάχιστους οικονομικούς πόρους. Αυτό λέω ότι για όλα τα θέματα θέλει μία ορίμανση. Δεν είναι απλά, δηλαδή θέλω να πιστεύω ότι δεν μπορεί να είναι κανένας εθεροβάμων και να λέει ανά πάσα στιγμή εγώ θέλω εκείνο και απαιτώ το ένα και θέλω να διαχειριστώ το άλλο. Να γνωρίζουμε και πού πατάμε και πού είμαστε ικανοί και πού μπορούμε να το διαχειριστούμε. Έχουμε δηλαδή όλα το προσωπικό το απαιτούμενο. Δεν είναι έτσι. Φέρτε τα όλα σε εμάς. 3 λέξεις. Ένα λεπτό κύριε, ένα λεπτό. Όχι. Τελειώσατε, άμα τελειώσατε. Γιατί εκνευρίζονται. Έχω αυτές τις απαντήσεις. Μόλις τελειώσει κύριε Μαυροθαλασσίτη. Περιμένετε να τελειώσει, θα πάρετε το λόγο κύριε μου. Μπορώ να προσπαθήσω. Τελειώσατε κύριε Δήμαρχε. Προσπαθώ Εντάξει, μόλις τελειώσει. Μόλις δεν τελείωσε. Τι είναι αυτό το πράγμα σήμερα. Αδειμονή. Μόνοι μας είμαστε, θα μιλήσετε, δεν υπάρχει θέμα. Θα μιλήσουμε όλοι. Ποιος είναι? Εσείς τελειώσατε. Τώρα δεν ξέρω. Εντάξει, ο κύριος Μαυροθαλασσίτης, δευτερολογία. Δευτερολογία. Ναι, κύριε Πρόεδρε, έχουμε και το δίκτυο πόλεων Καποδίστρια που θα μπορούσε να είναι αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια. Έχει την τεχνογνωσία να μας βγάλει από την αποτελμάτωση. Αν δεν έχουμε δηλαδή δυνατότητες εμείς, αυτές οι πόλεις που αντιπροσωπεύουν το δίκτυο του Καποδίστρια θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν πάρα πολύ εύκολα, αρκεί να ζητήσουμε τη βοήθειά τους. Τόσο απλά. Κύριοι συνάδελφοι, το δίκτυο πόλεων αποτελείται από το Δήμο Αίγινας, τον Δήμο Ναυπλίων και το Δήμο Κέρκυρας. Συγγνώμη, αφήστε με λίγο, σας παρακαλώ. Ηρεμήστε λίγο. Και τον σκλαβωμένο Δήμο Αμοχώστου. Δηλαδή εμείς οι τρεις προσπαθούμε με μια απόφαση μάλιστα που πήραμε και εδώ και χρηματοδοτήσαμε ο Δήμος και το στρατηγικό πλαίσιο δράσης να διοργανώσει μία άμκε και ζητάμε αυτή την άμκε που δεν έχει ακόμα κάνει έδρα και λέμε ότι έχει την τεχνογνωσία. Με ποιους δηλαδή να έχει την τεχνογνωσία, αφού δεν διαθέτει ούτε ένα άτομο προσωπικό. Λοιπόν, θέλω να πω ότι το να λέμε έτσι διάφορα πράγματα
θα πρέπει να έχουν και μία λογική συνέπεια, μία λογική έτσι, ανταπόκριση σε αυτά που λέμε. Ευχαριστούμε. Κύριος Λογοθέτης, παρακαλώ. Μανώλης. Έχω γίνει πολύ μονότονος σε όλες τις λογοδοσίες μέχρι τώρα και θεωρώ ότι είναι δικιά μου υποχρέωση απέναντι στη θέση που κρατάω εδώ πέρα να συνεχίσω να είμαι μονότονος για το πολύ συγκεκριμένο θέμα που και τώρα έχω κάνει την ερώτηση στο Δήμαρχο. Θα το διαβάσω ακριβώς γιατί νομίζω πως έχει πολύ συγκεκριμένο νόημα. Θα το βγάλω με το δικό μου τρόπο και εκεί που πρέπει, ώστε να ξέρει όλος ο πληθυσμός της Αίγινας ότι μερικά πράγματα για τον χώρο της υγείας παραμένουν σε αδράνεια από την πλευρά του Δήμου. Ο νόμος λοιπόν για την υγεία του 2024 προτρέπει, ζητά, προτείνει στην τοπική αυτοδιοίκηση να συμμετάσχει ενεργά στην κάλυψη των αναγκών της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, δημιουργώντας ή συμμετέχοντας σε δημοτικές δομές υγείας που να στηρίζουν τη δημόσια υγεία. Από τη δεκαετία του 2000, το 80% των Δήμων της Αττικής έχουν οργανώσει δημοτικές υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, προσφέροντας κάλυψη σε ομάδες πολιτών που δεν έχουν άμεση ή έμεση πρόσβαση στις υπάρχουσες δομές. Η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στο νησί, ιδιαίτερα για σοβαρά και επίγοντα περιστατικά, αναμφίβολα χωλαίνει στο νησάκι μας, που καλύπτεται από μια και μοναδική δημόσια δομή που εντέλεται αυτή η μία και μοναδική δομή να αντιμετωπίσει τέτοιες δύσκολες καταστάσεις. Έχω επανειλημμένα χρησιμοποιήσει τον όρο λειτουργική κατάρρευση, όχι μόνο όταν τα εμφανή κενά στη φροντίδα αποδεικνύονται μοιραία για τους αναγκεμένους, αλλά και υπό το πρίσμα σκοπιά μάλλον του γιατρού που αντιλαμβάνεται από την καθημερινότητά του στην παρουσία στην κοινωνικό χώρο τα υφιστάμενα κενά, που είναι αναμφίβολα η ανοργανωσιά, η έλλειψη προσωπικού και η μη κάλυψη ειδικοτήτων εχμής σε όλο το 24ωρο. Πάνω από 10 φορές έχω τονίσει και την νομοθετική κάλυψη και τη μοναδική δυνατότητα που έχει το νησάκι και η κοινωνία να οργανωθεί πρότυπη πανελλαδική πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας εδώ και για σοβαρά περιστατικά και για την καθημερινότητα. Αρκεί κάποιος φορέας, για μένα ο Δήμος, να αναλάβει την οργάνωση και τον συντονισμό των υγειονομικών υπηρεσιών που υπάρχουν στο νησί. Η ανάγκη στήριξη του κέντρου υγείας, σαν τη μοναδική δημόσια δομή πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, σνομπάρεται ασύστολα από τον Δήμαρχο όλα αυτά τα χρόνια. Ενώ και η ενασχόληση γενικά του Δήμου και του Δημοτικού Συμβουλίου έχει εντελώς ακυρωθεί και εγκλωβιστεί από μια Επιτροπή Υγείας με εξαφανισμένο από τα κοινά πρόεδρο, συγκαλούνται αυτή την Επιτροπή, που είναι ο Δημοτικός Σύμβουλος, ο κύριος Δούκας, που απέχει εντελώς από τα κοινά. Θεωρώ λοιπόν απαραίτητο σε κάθε δίμηνη λογοδοσία, όπως και στην εξαφανισμένη ετήσια λογοδοσία, ότι πρέπει ο Δήμαρχος να καταθέτει τα πεπραγμένα στον χώρο της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας κάθε φορά ή να δηλώνει το λόγο της πλήρους αποχής της Δημοτικής Αρχής από την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, όπως το δηλώνει όποτε φέρουν το θέμα στην προημερήσιας διάταξης στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λογοθέτη. Κύριε Δήμαρχε. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, ο κύριος Λογοθέτης για ακόμα μία φορά εγκαλεί Το μικρόφωνο. Και από τη θέση του Δημάρχου αλλά και τη Δημοτική Αρχή, λέγοντας, εγώ θα ξεκινήσω από τα τελευταία που είπε, λέγοντας ότι είμαστε εμείς υποχρεωμένοι για τα πεπραγμένα. Σύμφωνα με τον κώδικα, για τα πεπραγμένα είμαστε στις αρμοδιότητες της Δημοτικής Αρχής. Το Κέντρο Υγείας ως πρωτοβάθμια μονάδα υγείας δεν υπάγεται στο Δήμο. Το ξέρετε όλοι πολύ καλά. Ούτε έχουμε παρεμβατικό ρόλο διοίκησης και άσκησης εξουσίας. Έχουμε μόνο έναν πολιτικό ρόλο στο να προσπαθούμε να στελεχωθούν και οι κενές οργανικές θέσεις, να έρθει να γίνουν εκείνες οι ενέργειες έτσι ώστε να καλυφθούν έστω και προσωρινά κάποιες θέσεις, και από τη μεριά μας και πολιτικά έχουμε ενισχύσει, αλλά και οικονομικά, αλλά και με κάθε τρόπο όπως μπορούμε, και το Κέντρο Υγείας, αλλά εγώ θα πω αξιότιμε γιατρέ, και το
νοσοκομείο Άγιος Διονύσιος, το οποίο και εκείνο παρέχει υπηρεσίες μέσω του ΕΟΠΗ. Θέλω να πω λοιπόν ότι το Δημοτικό Συμβούλιο εμπράκτος στηρίζει και υποστηρίζει και μάλιστα δίνει κίνητρα οικονομικά στις προκηρύξεις που έχει ήδη προβεί και το Υπουργείο Υγείας, αλλά και σε επόμενες προκηρύξεις για την κάλυψη κενών θέσεων με το επίδομα σύντησης και στέγασης. Ήδη και αυτή τη στιγμή που μιλάμε στηρίζει την θέση της παιδεία του και ηθικά αλλά και οικονομικά. Αυτό που ανέφερε στην εισαγωγή του ο κύριος Λογοθέτης, ανέφερε για προφανώς δεν το είπε ξεκάθαρα, αναφέρεται για το Δημοτικό Ιατρείο. Εμείς είμαστε στην διαδικασία να ιδρύσουμε και να ξεκινήσουμε ένα Δημοτικό Ιατρείο. Είναι ένα εγχείρημα που δεν είναι εύκολο, απαιτεί αρκετή δουλειά και επεξεργασία και πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Κύριε Λογοθέτη, έχετε μια δευτερολογία για 1 λεπτό περίπου. Διαφορά ο κύριος Δήμαρχος εννοεί να αγνοεί το νόμο του 224 για την υγεία, όπου πραγματικά προτρέπει, ζητά και προτείνει από την τοπική αυτοδιοίκηση να ενεργοποιηθεί για να στηρίξει τα δημόσια ιδρύματα υγείας που υπάρχουν πάνω σε κάθε νησί. Το προτρέπει με το πιο κάθετο τρόπο. Του δίνει τη δυνατότητα να το οργανώσει και ο κύριος Δήμαρχος συνεχίζει να τον αγνοεί τον νόμο πέρα ως πέρα. Δεν τον αγνοεί μονάχα ο κύριος Δήμαρχος, αλλά τον αγνοεί και όλοι εκείνοι οι οποίοι έπρεπε σε κανονική βάση να είναι εκείνοι οι οποίοι θα υλοποιούσαν αυτό το νόμο. Και αναφέρομαι αναφέρομαι στον κύριο Ροϊλό και στην οργάνωση που υπάρχει και ελέγχει το κέντρο υγείας. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι σε καμιά στιγμή δεν έχω αναφερθεί για το Δημοτικό Ιατρείο. Το Δημοτικό Ιατρείο έτσι όπως σχεδιάζεται δεν έρχεται να βοηθήσει τη δημόσια υγεία επάνω στο νησί, αλλά να καλύψει κάποιο άλλο κενό, το οποίο φαντάζομαι ότι υπάρχει μέσα στο πνεύμα του Δημάρχου όταν λέει ότι θα κάνει Δημοτικό Ιατρείο. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι υπάρχει νόμος και υπάρχει δυνατότητα και η χρηματοδότηση μέσω του Δήμου να ολοκληρωθεί ένα κέντρο υγείας πρότυπο πανελλαδικά, που δεν μπορεί να υπάρξει πουθενά αλλού, γιατί παντού αλλού λείπει το ιατρικό προσωπικό και το νοσηλευτικό προσωπικό. Ενώ στο νησί της Αίγινας υπάρχει άφθονο προσωπικό, το οποίο άνετα μπορεί να καλύψει τα ζητήματα αυτά, τα οποία αναφέρουν προηγουμένως. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Δήμαρχε, να κλείσουμε. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, ακούγοντας τον κύριο Λογοθέτη, η σκέψη μου πάει λίγο αρκετές δεκαετίες πίσω, τότε που τα κόμματα διεκδικούσαν τις εκλογές και λέγανε όλοι κάποια σενάρια, κάποια θα γίνουν, κάποιες ενέργειες. Και πού θέλω να ολοκληρώσω, τι θέλω να πω δηλαδή με αυτό. Δεν μας είπε τίποτα με ποια ενέργεια όλα αυτά που εκείνος παρόλα εξαίρετος συνάδελφος κύριος Λογοθέτης επιθυμεί, θα θέλαμε όλοι να γίνουνε, αλλά δεν γνωρίζουμε αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή απλά και πάλι τώρα και για το Δημοτικό Ιατρείο, που είναι και αυτό μία δομή που έχουν αρκετοί δήμοι για να βοηθούν σε θέματα υγείας, έστω και με συνταχογράφηση, έστω και για απλές εξετάσεις. Και αυτό όμως δεν το θεωρεί ότι είναι μια σωστή λύση. Θεωρεί κάποια άλλη λύση που πραγματικά δεν μπορώ να την αντιληφθώ, γιατί σκέφτοντας με έναν τρόπο τεχνοκρατικό δεν βλέπω με ποιον τρόπο θα μπορεί να γίνει αυτό που λέει και για τις επιχορηγήσεις, αλλά και με ποιον τρόπο θα επέμβει στην διοίκηση του κέντρου υγείας.
Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Να το Και περιγράφει ο επειδή, νόμος. και Αυτό επειδή, είπα. και επειδή, ναι, ναι. Και επειδή κυρίες, ευχαριστούμε. Τον οποίο αγνοεί. Παρακαλούμε. Και Μια τελευταία κουβέντα. Ναι κύριε Δήμαρχε. Και στο τέλος του λόγου του είπε ότι όλοι όσοι προφανώς ιδιωτεύουν θα πρέπει να συντρέξουν και να επικουρήσουν το κέντρο υγείας. Δεν είμαι έτσι. Αυτό κατάλαβα. αυτό. Αλλά ξέρετε, υπάρχει μια κέρια διαχωριστική γραμμή ανάμεσα σε ιδιωτικό τομέα και σε δημόσιο τομέα. Δεν μπορεί αυτά να επικαλείσει τον ιδιώτη ιατρό να έρθει σε μια δημόσια δομή. Υπάρχουν, νομίζω, με συμβάσεις, νομικά πλαίσια. με συμβάσεις νομικά πλαίσια, το οποίο με πρόσκληση, Είναι κρίμα δηλαδή. με πρόσκληση Δεν της η μπορεί να δεύτερη αλλοιώνεις. είπε, Δεν ήδη. μπορεί να αλλοιώνει τα που λέω. Παρακαλούμε. Δεν Σας μπορεί να παρακαλώ. αλλοιώνεις. Δεν έχω τελειώσει. Δεν μπορεί να- Ήδη αυτή τη στιγμή που Το μιλάμε, μικρόφωνο, το μικρόφωνο. ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχει ενδυνάμει συμβάσεις ενεργές με ιδιώτες οι οποίοι επικουρούν στις εφημερίες του Κέντρου Υγείας. Πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν, ακόμα και σε αυτήν την διαδικασία και σε αυτήν την νομοθεσία που επικαλέστηκε ο κύριος Λογοθέτης, είναι πράξεις και ανακοινώσεις και πρακτικές της δεύτερης ΥΠΕ. Ναι. Δεύτερη είπε και Υπουργείου. Επειδή λείπει η κυρία Κουκούλη, επιτρέψτε μου να διαβάσω την ερώτηση και με παρακάλεσε να τη διαβάσω. Κύριε Πρόεδρε, με αφορμή και αποδοχή και φιλοξενία συνέγιναν τη αντιπροσωπεία Γαλλικής Γερουσίας, για την οποία συζητήθηκαν και θέματα υποδομών, τουρισμού και βιώσιμη ανάπτυξη, όπως αναφέρει το σχετικό 24-26 δελτίο τύπου του Δήμου Αίγινας. Και εν ώψη θερινής περίοδου, θα ήθελα να ρωτήσω σε ποιο βαθμό έχει υλοποιηθεί το πρόγραμμα τουριστικής προβολής 2025-2026 του Δήμου μας, όπως αυτός παρουσιάστηκε και ψηφίστηκε κατά τη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου 3/7/2025. Διότι, για παράδειγμα, στις φωτογραφίες που αναρτήθηκαν στην επίσημη σελίδα του Δήμου Αίγινας από την ανωτέρα συνάντηση, φαίνεται ξεκάθαρα πως έχει χρησιμοποιηθεί το κλασικό, ας μου επιτραπεί η έκφραση, λογότυπο και όχι το τουριστικό, για το οποίο τόσο μακροσκελής παρουσίαση έγινε από το σχεδιαστή του. Με εκτίμηση Μέρη Κουκούλη, Δημοτική Σύμβουλος. Η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου σχετικά με την τουριστική προβολή του νησιού, αυτό έχει κατευθεί στο ΝΕΟΤ και για χρηματοδότηση. Δεν έχουμε λάβει ακόμα απάντηση. Παρ' όλα αυτά, ο Δήμος της Αίγινας επιδιώκει να συμμετέχει σε διάφορες δράσεις και να ακολουθήσει αυτό το πρόγραμμα. Οι δράσεις αυτές θα είναι ποικίλες και σε συμμετοχή σε τουριστικές εκθέσεις, αλλά και γενικότερα στην προβολή, και επιτρέψτε μου να το πω, στο ιστορικό μας νησί και όχι νησάκι. Νησάκια είναι και μικρά σε ιστορία και μικρά σε έκταση και σε δυναμική. Εμείς είμαστε ένα ένδοξο ιστορικό νησί που το αγαπάμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Συμφωνείτε να πούμε κατευθείαν στην τακτική συνεδρίαση, να πάρουν παρουσίαση και να πούμε, ή να κάνουμε διάλειμμα 2-3 λεπτά? Να περιμένουμε 5 λεπτά. Διάλειμμα 5 λεπτά, λύεται προσωπικού σε παρακαλώ. λύεται εξ αναβολής. Είναι προσωπικού σε παρακαλώ τώρα. Δεν γίνεται δυνατόν. Ο κύριος Δεν Ντελής, είναι έχετε ερώτηση κύριε Ντελή? Όχι, δεν έχει. Έχετε ερώτηση? Όχι, στην ειδική όχι, δεν έχει καμία. Λύεται εξ αναβολής ειδική συνεδρίαση για 3 λεπτά για να ξεκινήσει η τακτική συνεδρίαση. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον πήρα